σε άλλο ένα επεισόδιο της εκπομπής Κουβεντούλες με τον Χριστό. Σήμερα για τρίτη συνεχόμενη φορά μαζί μας είναι και ο Αλέξανδρος μαζί μας και το γυρίζουμε την εκπομπή στο σπίτι του. Ήρθαμε να σας δούμε και βρήκαμε και την ευκαιρία. Οκ, πάμε να διαβάσουμε. Σας ξέρουνε? Είναι η Ελεάν, είναι η Τζορτζέτ και είναι και ο Γιάννης. Και ο Αλέξανδρος. Και ο Αλέξανδρος. Λοιπόν, πάμε να διαβάσουμε την ιστορία μας. Ναι! Ωραία. Σήμερα ο τίτλος της ιστορίας λέγεται «Το αγόρι με τα μυρμήγκια». Για να δούμε. Η Αγία Γραφή μας λέει στο βιβλίο του Εκκλησιαστή, στο 9 κεφάλαιο και στο 10 εδάφιο, όλα όσα βρει το χέρι σου να κάνει, κάντα σύμφωνα με τη δύναμή σου, δηλαδή κάντα όσο πιο καλά μπορείς. Πάμε να διαβάσουμε λοιπόν. Ο Γκίστ Φορέλ ήταν 11 ετών. 11 χρονών. Πόσο χρονών είσαστε, πιο μεγάλοι? Εγώ είμαι 11. 11. Και Ελεάν και εσύ? 9. Άρα ήταν λίγο πιο μεγάλος από εσάς. Η Τζορτζέτ από σένα είναι αρκετά πιο μεγάλος. Η Τζορτζέτ μας είναι 6,5. Όπως όλα τα άλλα παιδιά της γειτονιάς, πήγαινε στο σχολείο κάθε πρωί και επέστρεφε στο σπίτι του νωρίς το απόγευμα. Όμως, ακούστε εδώ τώρα, όταν τα άλλα αγόρια συναντιόντουσαν στο πάρκο για να παίξουν μπάλα, εκείνος δεν πήγαινε πάντοτε μαζί τους. Συνήθως βρισκόταν στην πίσω αυλή του σπιτιού του, καθόταν ο κλαδόν. Πώς είναι ο κλαδόν, πώς είναι όταν καθόμαστε ο κλαδόν? Έτσι. Για δείξε μας εσύ. Μπράβο, έτσι. Μπράβο, έτσι. Κάπως έτσι λοιπόν είναι το κλαδόν. Και παρατηρούσε με προσοχή κάτι στο έδαφος. Ο Γκίστ μελετούσε τα μερμήγκια. Εκατοντάδων από αυτά ζούσαν στην αυλή του και τον ενθουσίαζε με τα παρακολουθεί να προχωρούν αργά σε μια σχεδόν ευθεία γραμμή από τη μία τρύπα στην άλλη. Έπειτα το ένα μετά το άλλο εξαφανίζονταν καθώς τσουπ έμπαιναν μέσα στην τρύπα. Αναρωτιόταν τι έκαναν μέσα σε αυτές τις τρύπες. Προσεκτικά τι έκανε? Έξινε το έδαφος και εκεί μέσα στο χώμα βρήκε τους διαδρόμους και τους στρογγυλούς θαλάμους που είχαν οι φωλιές των μυρμηγκιών. Έχετε δει ποτέ σε ντοκιμαντέρ πως είναι μια φωλιά των μυρμηγκιών μέσα στο εσωτερικό? Εγώ μόνο σε παιδικά είδα πως παιδικά. ήταν. Είδες πως είναι μέσα περίπλοκα με διαδρόμους και με μικρούς θαλάμους, Κάποιοι από αυτούς τους θαλάμους είχαν σαπισμένα φύλλα και νεκρά μυρμήγκια, ενώ άλλοι ήταν γεμάτοι με ακίνητα μυρμήγκια που βρίσκονταν σε άσπρα κουκούλια. Έμοιαζαν κάπως με μωρά τυλιγμένα με κουβερτούλες αυτά τα μυρμηγκάκια. Ο Γκίστ παρατήρησε πως μόλις έξινε το χώμα, κάποια ιδιαίτερα μυρμήγκια, που τα ονόμασε μυρμήγκια νοσοκόμες, έτρεχαν γρήγορα σε αυτά τα κουκούλια και τα μετέφεραν ένα-ένα μακριά από τον κίνδυνο. Μέρα με τη μέρα, το αγόρι μελετούσε τα μυρμήγκια, ανακάλυψε πως υπήρχαν μεγάλα και μικρά μυρμήγκια με φτερά, υπήρχαν μυρμήγκια σε διάφορα χρώματα όπως μαύρα, κόκκινα και κίτρινα και κάθε ένα από αυτά είχε και μια συγκεκριμένη δουλειά να κάνει και φαίνεται ότι κάναν τη δουλειά τους χωρίς να ξεκουράζονται ποτέ. Θυμόμαστε και ένα μύθο που ξέρουμε του Αισόπου που τα μυρμήγκια συνέχεια δουλεύαν όλα. Εγώ ξέρω πολλά για μυρμήγκια. Τέλεια. Μια μέρα, όταν ο Γκίστ είχε αποκτήσει αρκετές γνώσεις για τα έντομα αυτά, παρατήρησε πως μέσα στις φωλιές των μεγάλων μαύρων μυρμηγκιών υπήρχαν μικροσκοπικές δίωδοι, κάποιοι διάδρομοι μικροί, πολύ όμως μικροί, που ανήκαν σε κάποια μικρά κόκκινα μυρμήγκια που ήταν πολύ ύπουλα, πολύ πονηρά. Χρησιμοποιούσαν το μικρό τους μέγεθος για να μπαίνουν μέσα και να παίρνουν αυτό που ήθελαν. Τα μικρά κόκκινα μυρμήγκια γλιστρούσαν με πονηριά στο τούνελ που είχαν σκάψει τα μεγάλα μαύρα μυρμήγκια και άρπαζαν κάποιο μέρος από την τροφή που είχαν αποθηκεύσει. Τι κάνανε λοιπόν? Πηγαίνανε και κλέβανε πονηρά, τσουπ, κλεφτράκια, κλεφτρόνια τα μυρμήγκια. Όταν τα μεγάλα μυρμήγκια προσπαθούσαν να τα σταματήσουν, τα μικρά μαζεύονταν όλα μαζί και τα δάγκωναν τόσο πολύ που στο τέλος τα μεγάλα έφευγαν. Μετά, τα κόκκινα μυρμήγκια έτρεχαν με το κλεμμένο φαγητό στα μικροσκοπικά περάσματα που τα μεγάλα δεν μπορούσαν να τα κυνηγήσουν, ήταν τόσο μικρά, τους κονόντουσαν μέσα και τα μεγάλα δεν μπορούσαν να μπουν.
Αυτό έκανε τον Ουγγίστη να σκεφτεί πως ακόμα κι αν ήταν ένα μικρό αγόρι, όπως ακριβώς και τα μικρά μυρμήγκια, μπορούσε να κάνει πράγματα που οι μεγάλοι δεν μπορούσαν. Είχε τον χρόνο να τα μελετήσει, ενώ οι μεγάλοι δεν τον είχαν. Έτσι λοιπόν, όλα όσα είδε και ανακάλυψε, αποφάσισε να τα γράψει σε ένα βιβλίο, το οποίο έχει και τίτλο, είναι πραγματικό βιβλίο, έχει εκδοθεί, λέγεται «Ο κοινωνικός κόσμος των μυρμηγκιών». Και όταν μεγάλωσε, οι άνθρωποι άκουσαν όλα όσα είχε μάθει ο άνθρωπος των μυρμηγκιών, έτσι τον λέγανε, τον Auguste Forel, για τα μικροσκοπικά αυτά έντομα και γρήγορα έγινε πολύ διάσημος. Θυμηθείτε, παιδιά, πως ο Auguste Forel ήταν μόλις 11 χρονών και απλώς μελετούσε τα μυρμήγκια στην πίσω αυλή του σπιτιού του όταν ξεκίνησε. Αλλά έκανε το καλύτερο που μπορούσε και έτσι έμαθε πράγματα που ακόμα και οι ενήλικες επιστήμονες δεν τα γνώριζαν. Βλέπετε πως καλά πράγματα συμβαίνουν όταν κάνουμε το καλύτερο που μπορούμε. Που σημαίνει ότι και εσύ και το κάθε μικρό παιδάκι μπορεί να κάνει το καλύτερο που μπορεί με ό,τι έχει και πραγματικά αυτό να κάνει τη διαφορά. Και για τους μεγάλους φίλους να πούμε ότι ο Auguste Forel έζησε μεταξύ του 1848 και του 1931, ήταν Ελβετός στην καταγωγή, ήταν μυρμηγκολόγος, νευροανατόμος, ψυχίατρος, ευγονιστής, γνωστός για τις έρευνές του σχετικά με τη δομή του ανθρώπινου εγκεφάλου και των μυρμηγκιών και θεωρείται συνειδητής της θεωρίας των νευρώνων και είναι μια πολύ καλή ευκαιρία να τον ψάξετε και στο διαδίκτυο να τον βρείτε. Εντάξει παιδιά, ωραία ιστορία με τα μυρμήγκια. Ναι. Χάρηκα που μας παρακολουθήσατε, θα σας περιμένουμε στο επόμενο επεισόδιο.